Είχε μεγάλη κοιλιά, δεν πιστεύω θα βγουν τόσα, αλλά τελικά βγήκαν 14. Πολύ μεγάλος αριθμός. Δεν την είδα να γεννάει, αν και ήθελα πάρα πολύ να τη δω να γεννάει και να τη βοηθούσα μάλιστα. Τα συναισθήματα ήταν πολύ μεγάλα, ήταν φοβερά. Τα χαϊδέψαμε, πήγαμε κοντά, τα πιάσαμε, τα αγκαλιάσαμε, είναι σαν να είναι παιδιά μας. Σαν να είναι ψάκια μας. Τα αγαπάει πολύ. Προχθές που πήγαμε να της πάρουμε το ψόφι και το σκυλάκι, το δάκωσε με το στόμα της και δεν το άφηνε μέχρι την ώρα που φύγαμε. Την ταΐζουμε καθημερινά, τη χαϊδεύουμε, της μιλάμε, βλέπουμε και τα μικρά κάθε μέρα είναι όλα σε ζωή.